καθήκον της πολιτείας. Με 8 χρόνια στη Δημοτική Αρχή δεν τα έχετε ξεκαθαρίσει. Θέλετε 18, ας περάσουν 18. Αλλά νομίζω ότι μετά από 18 χρόνια τα ίδια χάλια θα έχουμε. Μου είδατε όλους τους χαρακτηρισμούς και δεν διακόπτει. Εσείς μόλις αρχίζουν να μιλάτε διακόπτει. Τώρα γιατί διακόπτει τώρα, σας διακόπτει κανένα. Μα μας πήρατε εκεί στα όσα εδώ πέρα. Εδώ σημαίνει όλα του Θεού θα πάτε και να κύριε Κάπα. Όχι, δεν θα πάψω. Θα ξεκινάει πολύ να αποχωρείτε. Ο άνθρωπο κάνει να βλέπω μέσα. Καταλαβαίνετε. Αυτό το καταλαβαίνω. Εσείς έχετε ένα που μας δάλα από τη διαδικασία. Σας παρακαλώ λοιπόν να σήκω την παρακολουθήσει. Σας διάκουσε κανένα. Σας διάκουσε κανένα. Τι κάθετε. Ευχαριστώ πολύ κύριε Ντάνο που μας έδειξε το δικαίωμα να μιλήσω.